Φίλες, φίλοι του Σέντερ, καλησπέρα σας από το πανέμορφο γήπεδο του Αμυγδαλαιώνου. Όπου στα πλαίσια εκπομπής αρχίζει το μάτς, θα έχετε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε το παιχνίδι στον τελικό, τον πρώτο τελικό που ξεκινάει το απόγευμα εδώ στο γήπεδο του Αμυγδαλαιώνου ανάμεσα στον Παύλο Μελά και τον Ατρόμητο Χαλανδρίου. Να θυμίσουμε στους φίλους τηλεθεατές ότι είναι το δεύτερο τουρνά Γαλαξίας Καβάλα 2001. Είναι το δεύτερο μεγάλο γεγονός, καθώς το πρώτο γεγονός ήταν την προηγούμενη εβδομάδα με το πέμπτο διεθνές τουρνά Ελπίδες Καβάλα 2001. Να σας δώσουμε λοιπόν τις συνθέσεις των δύο ομάδων. Κοντά μας είναι και ο καλός μου φίλος και συνάδελφος ο Γιώργος Κοτανίδης. Μαζί θα κάνουμε και το σχολιασμό του παιχνιδιού. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα, φίλες και φίλοι. Να δώσουμε λοιπόν, όπως είπαμε, και τις συνθέσεις. Η ομάδα του Παύλου Μελά, ο κ. Τσισόπουλος, προπονητής του Παύλου Μελά, έχει παρατάξει τους Γιαννάκη, Γάβρα, Αμυρίδη, Σιμεωνίδη, Καμίτσι, Ελευθεριάδη, Καδόγλου, Συνέδη, Σκόρτα, Κουκουλέκη και Καλίγκο. Στον πάγκο είναι οι Θεοδωρίδης, Γλαβίνας, Καντσέλογλου, Βούτσας, Πασχαλάκης, Παπαδόπουλος και Παπάζογλου. Από την άλλη πλευρά, ενώ τώρα να δούμε αυτή την επίδεση όμως και για την ομάδα του Παύλου Μελά, η μπάλα βγαίνει προς τα έξω, τελικά έγινε το λάθος. Δώσουμε τις συνθέσεις τώρα, την σύνδεση μάλλον του Ατρόμητου του Χαλανδρίου. Ο προπονητής, ο κύριος Λιγδιανιός Δημήτρης, έχει παρατάξει τους Σιαλμά Λάμπρο, Κορέλα, Πατεράκη, Μάρκο Καραγιάννη, Γιάννη Γιώτη, Βελόκα, Παπαδόπουλο, Σταματόπουλο, Σιαλμά Δημήτρη που είναι και αρχηγός της ομάδος και Λέκος. Στον πάγκο είναι Πατεράκης, Αργυρόπουλος, Παξιμάδης, Φράγκος, Κυπριώτης, Ναμπουρής, Τάχος και Μιχόπουλος με 19 στη σύνδεση, 19 άτομα η σύνδεση του Ατρόμητου Χαλανδρίου. Διετής συνάντηση, ο κ. Μαγνήσας με βοηθούς τους κυρίους Καΐπη και Μακάκη, όλοι εδώ στο συνδέσμο Καβάλας. Πρώτα λεπτά της συνάντησης, βρισκόμαστε στο δεύτερο λεπτό του παιχνιδιού. Με τις άσπρες εμφανίσεις είναι η ομάδα του Παύλου Μελά και με τις κόκκινες εμφανίσεις είναι η ομάδα του Ατρόμητου Χαλανδρίου. Σιμεωνίδης εκτέλεσε το φάουλ που έγινε προηγουμένως, ως σφίριξε ο κύριος Μακάκης. Να δούμε αυτούς τους τελικούς με ενδιαφέρον, σίγουρα με αρκετό ενδιαφέρον. Έγιναν και τρεις τελικοί, να θυμίσουμε το πρωί. Θα μας πει σε λίγο και ο Γιώργος Κοτανίδης τα αποτελέσματα που είχαμε και στα προηγούμενα τρία παιχνίδια, για το πρωί πάντα. Καθώς η τηλεόραση Μακεδονίας Τράκης ήταν και το πρωί στα γήπεδα. Γιώργο, στο ίδιο γήπεδο ακριβώς έγιναν οι τρεις τελικοί το πρωί. Ο τελικός για την τέταρτη κατηγορία έγινε στο γήπεδο του Γαλαξία το μεγάλο, οι άλλοι δύο γίνανε στα μικρά, στο μικρό γήπεδο του Γαλαξία. Τρεις τελικοί στις τρεις κατηγορίες, τέταρτη, πέμπτη και έκτη, αλλά ας δούμε τη φάση αυτή και μετά. Να δούμε αυτή τη φάση με το νούμερο 19. Είναι ο Καλίγκος, κοντράρεται και έχουμε το πρώτο κόρνερ του τελικού. Να δούμε αυτή την εξέλιξη. Είναι ο Γιώργος Κωνσταντίνης θα μας δώσει τα αποτελέσματα των τελικών που έγιναν το πρωί. Βρισκόμαστε ήδη στο τρίτο λεπτό της συνάντησης και το πρώτο κόρνερ του πρώτου ημιχρόνου και το αγώνα είναι αυτό. Με πάσα εκεί. Έχουμε offside όμως, σταματάει αυτή η επίθεση. Συνεχίζει, Γιώργο. Απόλυτος κυρίαρχος η ομάδα της Βοηβοντίνα, η οποία είχε το 3-3 απόλυτος το πρωί. Μια που στην έκτη κατηγορία κέρδισε 3-0 τον Αστέρα, στην πέμπτη κατηγορία κέρδισε 5-1 τον Παοκή Δημητρίου και στην τέταρτη κατηγορία κέρδισε 2-1 την ορεινή Φραγκφούρτης. Μάλιστα. Σίγουρα πολλά γκολ, Γιώργο, έτσι, στους τελικούς. Αρκετά, χάρη. Συνέχεια στο παιχνίδι. Έγινε το λάθος και τώρα με το νούμερο 6 είναι ο Σιμεωνίδης, αυτός που κάνει το λάθος, όμως εκεί δεν συνεννοείται καλά. Ο αρχηγός τώρα, ο Σιαλμάς, ο Δημήτρης Σιαλμάς, για τον Ατρόμητο. Πολύ ωραία κίνηση του Σιαλμά. Νέα δεύτερη τρίπλα, εκπληκτική προσπάθεια του νεαρού που κάνει πραγματική φοβερά πράγματα. Τώρα όμως δεν δίνει την μπάλα και λογικό είναι να τη χάσει. Όμως η μπάλα πάει στον Σταματόπουλο. Σταματόπουλο στην περιοχή, θα κοντράρει μπάλα. Τελικά ο πρώτος κίνδυνος. Πάντως ο Σιαλμάς έδειξε πολύ καλά στοιχεία μέχρι στιγμής. Πολύ καλός ο Σιαλμάς, πολύ ωραίος. Ο Σκορδάς τώρα. Ο Σκόρδας τελικά. Συγγνώμη, Σκόρδας ο Κωνσταντίνος. Μία για τον Καδόγλου. Καδόγλου θα βγάλει τη σέντρα, η μπάλα θα κοντράρει και θα απομακρύνει ο Πατεράκης τώρα. Τελικά έχουμε το φάουλ που σφυρίζει ο κύριος Μαγνήσαλης. Έχουμε το χέρι λοιπόν και ο Πατεράκης, ο Μιχάλης Πατεράκης, θα εκτελέσει αυτό το φάουλ για την ομάδα του Ατρόμητου Χαλανδρίου. Ζητήσουμε συγγνώμη λοιπόν για την ομάδα του Παύλου Μελά, καθώς τα νούμερα είναι κάπως ανάποδα και δυσκολευόμαστε να κάνουμε τη μετάδοση. Αρκετά ανάποδα τα νούμερα, ενώ έγινε το τσάφι και από τον Πατεράκη. Εκεί ο Καδόγλου έγινε το λάθος όμως, εκεί από το νούμερο 19 τον Καλίγκο, κόντρα μάλλον.
Το νούμερο 18 τώρα, ο Βελόκας έκανε το λάθος και αυτός. Πολλά τα λάθη στα τα πρώτα λεπτά της συνάντησης. Ο Σκόρδας τώρα, μια πάσα. Offside όμως έχει σηκώσει ο κύριος Καΐψης. Έχουμε τις διαμαρτυρίες τώρα. Εδώ. Ενώ ο Γιώργο, ο καιρός άρχισε και συνεφιάζει επικίνδυνα. Ας ελπίσουμε, Πάμε μια βροχή, χάρη. ας ελπίσουμε να μην βρέξει για να μην χαλάσει οι εικόνες των επόμενων δύο τελικών που θα δούμε εδώ στο ίδιο γήπεδο. Σίγουρα η τελική το πρωί που έγιναν εδώ πάλι ο Δημήτρης Σιαλμάς έκανε μια ωραία κίνηση, αλλά αυτή τη φορά η μπάλα έχει βγει εκτός αγωνιστικού χώρου, πλάγιο για την ομάδα του Παύλου Μελά. Το σέντερ που βρίσκεται κοντά στο δεύτερο τουρνουά αυτό του Γαλαξία, όπως και στο πέμπτο διεθνές τουρνουά της Ελπίδας που ήταν επίσης κοντά με αρκετές καλύψεις. Σίγουρα τα γεγονότα του καλοκαιριού ήταν αυτά. Να δούμε αυτή την επίθεση τώρα με τον Συνέδη. Και θα μαζέψει όμως ο Σιαλμάς, ο Λάμπρος Σιαλμάς. Δεν ξέρουμε αν είναι αδέρφια, Γιώργο. Ο Δημήτρης ξαδέρφια είναι. Ξαδέρφια είναι τελικά από ό,τι μαθαίνουμε εδώ. Έγινε η κόντρα τώρα. Μπαίνει στη φάση εκεί όμως ο Σταματόπουλος που ελέγχει. Ωραία τρύπα του Σταματόπουλου. Δείχνουν πάντως του ατρόμοι του Χαλανδρίου, Γιώργο, αρκετά καλά στοιχεία. Τεχνικά θα μου επιτρέψει να πω. Ιδιαίτερα αυτός ο Σιαλμάς, ο Δημήτρης, πραγματικά την προηγούμενη φάση έκανε ό,τι ήθελε. Την άμυνα του Παύλου Μελά. Πολύ καλός σίγουρα. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον, να δούμε. Ο Κουκουλέκης τώρα θα βγάλει μια σέντρα. Εκεί όμως που ελέγχει ο Πατεράκης. Ο αρχηγός τώρα, ο Καδόγλου, ο Μάκης Καδόγλου, θα κοπεί με δυνατά εκεί από τον Πατεράκη. Και πάλι έγινε και πάλι το λάθος. Φάουλ όμως έχει δώσει ο κύριος Μαγνήσαλης, ο διαιτητής του αγώνα. Βέβαια τα παιχνίδια είναι 25 λεπτά. Τα παιχνίδια είναι 25 λεπτών, οι δύο τελικοί. Θα δούμε αυτή την σέντρα τώρα. Βγαίνει εκεί ο τερματοφύλακας, ο Λάμπρος Σιαλμάς. Δυνατά. 25 λεπτά λοιπόν τα παιχνίδια στους φίλους τηλεθέσεις του Σέντερ. Όπως είπαμε και ο καιρός αρχίζει να συννεφιάζει επικίνδυνα. Να πλησιάζουν μαύρα σύννεφα γύρω από τον καβαλιώτικο ουρανό. Υπάρχει τώρα για τον αρχηγό τον Καδόγλου. Ο Καδόγλου όμως ακοπεί εκεί από τον Πατεράκη. Η κόντρα που έγινε όμως πάνω στον Καδόγλου και το πλάγιο είναι για την ομάδα του ατρόμου του Χαλανδρίου. Γιώργο, πλησιάζαμε στα πρώτα αυτά λεπτά. Πώς βλέπεις το παιχνίδι? Σίγουρα ο Παύλος Μελάς πήγε καλύτερα στο παιχνίδι. Η ομάδα του Χαλανδρίου έχει κλειστεί, έχει δώσει γήπεδο στον αντίπαλό του και προσπαθεί να βγει στην κόντρα με κάποιες επιθέσεις με τον αρχηγό μπροστά που ήταν και προηγουμένως. Τώρα θα δούμε τον πολύ νωρίς ακόμα και τη συνέχεια, Γάρη. Είναι νωρίς βέβαια. Να θυμίσουμε ότι άμα έρθει το παιχνίδι ισόπαλο με οποιοδήποτε σκορ δεν θα έχουμε παράταση, θα έχουμε διαδικασία των πέναλτι που θα είναι 5 εκτελέσεις, Γιώργο, κανονικά 5 εκτελέσεις. Από εδώ και πάνω 5 εκτελέσεις λοιπόν. Και στην προηγούμενη κατηγορία ήταν 5. Και στην προηγούμενη. Να δούμε αυτή η σέντρα τώρα, επικίνδυνη στο δεύτερο δοκάρι, περνάει μπάλα τελικά. Απομακρύνει εκεί ο Μάρκος ο Νίκος. Πολύ ωραία κίνηση. Εδώ και παλιά για τον αρχηγό, τον Σιαλμά, τον Δημήτρη. Δυνατή όμως η πάσα από τον Σταματόπουλο που έκανε ωραία κίνηση προηγουμένως. Έβγαλε πάσα στον Δημήτρη του Σιαλμά, αλλά δεν πρόλαβε. Σιαλμάς που παίζει μόνος του, θα λέγαμε, προωθημένος σε ένα σύστημα, Γιώργο, 4-5-1. Ακριβώς πώς. Ακριβώς, 4-5-1. Με έναν προωθημένο τον αρχηγό, τον Δημήτρη, τον Σιαλμά. Και μάλιστα ο τρόμος Χαλανδρίου παίζει ζώνη. Ακριβώς. Και προσπαθεί στην κόντρα να εκμεταλλευτεί τους γρήγορους. Ο Σταματόπουλος και ο Σιαλμάς είναι. Ο Μελάς παίζει κανονικά με λίμπερο. Το 2, δεν ξέρω ποιος είναι το 2. Ο Γάβρας είναι. Ο Γάβρας. Οι άλλοι παίζουν Γαβράς. Θέση λίμπερο Γαβράς με 2 στόπερ. Βέβαια 2 στόπερ. Να δούμε αυτή την πάσα ώρα καταπληκτική εκεί από τον Καδόγλου. Όμως θα κόψει και η άμυνα. Είπαμε άμυνα ζώνης από πλευράς. Η στόπερ είναι περιττή βέβαια για την ομάδα του Παύλου Μελά γιατί δεν υπάρχει δεύτερο σεντερφόρ και έτσι. Και έτσι θα βγαίνουν και πιο μπροστά και θα πιέζουν περισσότερο. Να δούμε αυτή την προσπάθεια τώρα με τον νούμερο 8 με τον Ελευθεριάδη. Ο Ελευθεριάδης εκεί έχασε την μπάλα προς τη στιγμή καθώς ελέγχει εκεί ο Καμίτσες. Γυρίζει την μπάλα προς τα πίσω. Εκεί στον Κουκουλέκη. Κουκουλέκης μια παλιά εκεί, καλή παλιά πάντως. Εκεί όμως το δεύτερο κόρνερ από την παρέμβαση του Γιαννηγιώτη. Το δεύτερο κόρνερ λοιπόν για την ομάδα του Παύλου Μελά. Κανένα δεν έχει κερδίσει ακόμη η ομάδα τρόμου του Χαλανδρίου. Ο κόσμος σιγά σιγά, Γιώργο, αρχίζει να έρχεται στο γήπεδο. Βεβαίως ακόμη και να πιάσει η απειλή της βροχής υπάρχει και σκέπαστρο. Οι ποδοσφαιριστές το σκεφτούν. Ναι, οι ποδοσφαιριστές όντως, και θα χαλάσει την όλη διοργάνωση των τελικών, καθώς ήδη έχουν έρθει τα μετάλλια και τα κύπελα που θα απονεμηθούν στις ομάδες αργότερα αλλά και τώρα.
Ναι, ακριβώς στο 10 είμαστε. Να δούμε αυτό το κόνη στο πρώτο δοκάρι. Βγαίνει με γροθιές εκεί ο Σιαλμάς, ο Λάμπρος Σιαλμάς και απομακρύνει. Σίγουρα, όπως είπε ο Γιώργος Κουτανίδης, πιέζει το. Εδώ έχουμε offside τώρα που σηκώνει ο βοηθός ο κύριος Καΐπης. Με το νούμερο 7 ήταν πίσω από την άμυνα ο Καδόγλου, ο αρχηγός, ο Μάκης Καδόγλου. Και τώρα ο Πατεράκης, ο Μιχάλης Πατεράκης λοιπόν, για την ομάδα του Ατρόμητου Χαλανδρίου. Για να δούμε αν ο Παύλος Μελάς καταφέρει να πετύχει σε αυτή την πίεση που ασκεί στα πρώτα 10-11 λεπτά του πρώτου ημιχρόνου. Να πετύχει κάποιο γκολ. Δεν έχουμε ακόμη πάντως την μεγάλη φάση στο παιχνίδι. Ίσως έγινε κάποιο φάουλ εκεί τώρα στον Καμίτσι. Έγινε το λάθος εκεί από τον Κουκουλέκη. Προσπάθησε να βγει στην κόντρα. Αυτό εκμεταλλεύεται σίγουρα η ομάδα Ατρόμητου Χαλανδρίου. Τα λάθη που θα γίνουν στο κέντρο. Ένα σούτ, τώρα η μπάλα θα κοντράρει και θα έχουμε κόρνερ. Ναι, το τρίτο. Γιώργο. Χάρη απόλυτος κυρίαρχος Παύλος Μελάς στο πρώτο δεκάλεπτο, ένα δεκάλεπτο, αλλά μέχρι στιγμής καμία φάση μειωμένη στο βλογάκι μου, δεν ξέρω τι γίνεται. Όντως δεν έχουμε ακόμη κάποια μεγάλη στιγμή. Πάντως σίγουρα τα λάθη που θα γίνονται, Γιώργο, στο χώρο του κέντρου από πλευράς Παύλου Μελά θα είναι επικίνδυνες αντιπιθέσεις, θα γίνονται μάλλον επικίνδυνες αντιπιθέσεις για την ομάδα του Χαλανδρίου. Ναι, βέβαια, αν μπορεί βέβαια το δεκάριο αρχηγός μόνος του. Ναι, γιατί καθώς είναι μόνος του. Ο Δημήτρης Σιαλμάς πέρασε η μπάλα κεφαλιά, η μπάλα βρίσκει την έξω μεριά του δοκαριού. Ακριβώς στο παραθυράκι η μπάλα, στο σίδερο, στο πίσω μέρος του δοκαριού. Γιώργο, πρώτη καλή στιγμή αυτή στο παιχνίδι, έτσι στο 11. Ψιλοκρεμαστεί αυτή η κεφαλιά, η μπάλα πήρε περίεργη τροχιά. Και τώρα ελέγχει εκεί ο Καμίτσης. Ο Καμίτσης θα βγάλει μια σέντρα, περνάει η μπάλα. Ελέγχουν όμως μέσα στην περιοχή εκεί με τον Συνέδη, τον Συνέδη Παναγιώτη. Το σούτ όμως που έγινε πέρασε πολύ μακριά, απελπιστικά έξω από τα δοκάρια της εστίας του Λάμπρου Σιαλμά. Όπως είδατε, ο Σιαλμάς Δημήτρης είναι απελπιστικά μόνος και έχασε άλλη μια μπάλα. Ο Καδόγλου τώρα. Αυτά τώρα όμως κοστίζουν, όπως λέγει ο Γιώργος. Για να δούμε τώρα όμως το Σταματόπουλο για τον Δημήτρη Σιαλμά. Πολύ δυνατό το άνοιγμα, κακό το άνοιγμα για τον Σταματόπουλο και πάλι. Δεν ήταν καλό. Και έκοψαν έτσι οι αμυντικοί. Και τώρα Καμίτσης. Καμίτσης τώρα για την ομάδα του Παύλου Μελά. Προωθεί την μπάλα εκεί, μια παλιά για τον Καλίγκο. Δεν υπάρχει τώρα offside και φεύγει τώρα στην κόντρα ο Δημήτρης Σιαλμάς που είναι γρήγορος. Αλλά το έχουμε το πρώτο κόρνερ. Ναι, το πρώτο κόρνερ για την ομάδα του Ατρόμητου Χαλανδρίου. 3 έχει κερδίσει η ομάδα του Παύλου Μελά. 1 κόρνερ η ομάδα του Ατρόμητου Χαλανδρίου σε 13 λεπτά παιχνιδιού. Εδώ στο πολύ ωραίο γήπεδο του Αμυγδαλαιώνα. Να θυμίσουμε ότι στην κάμερα του σημερινού παιχνιδιού είναι ο Διαμαντής Κιχαγιάς. Στην πρώτη φάση ο Χάρης Αλκίτης, στο σχολιασμό του παιχνιδιού ο Γιώργος Κουτανίδης. Και στο κόρνερ είναι με το νούμερο 9 τώρα ο Σταματόπουλος, ο Τρίφων Σταματόπουλος για την ομάδα του Ατρόμητου Χαλανδρίου. Εκτελείται καλοτραβηγμένο στο πέναλτι, πέρασε η μπάλα. Ένα σούτ από τον Δημήτρη το Σιαλμά, η μπάλα πάνω στα σώματα. Επικίνδυνη στιγμή εδώ. Μάχεται εκεί ο Σιαλμάς με τον Συνέδη. Και το πλάγιο είναι για την ομάδα του Παύλου Μελά. Σημειονίδης τώρα εκτελεί αυτό το πλάγιο για τον Ελευθεριάδη. Απομακρύνει με το νούμερο 10 ο Κοκουλέκης. Για να δούμε αυτή τη φάση τώρα. Πέρασε εντυπωσιακά με το νούμερο 19 ο Καλίγκος ήταν. Τελικά θα απομακρύνει εκεί ο Πατεράκης. Πονηρό μάτς. Πονηρό μάτς. Μία κοιτάει μία φοβάται την άλλη μέχρι στιγμής. Πάντως δεν έχουμε δει κάποια ακόμη αξιόλογη φάση. Η ομάδα του Παύλου Μελά είναι ναι μεν επιθετική, αλλά δεν έχει δημιουργήσει κάποια ευκαιρία. Καθώς υπάρχει, όπως είπαμε, άμυνα ζώνης με μοναδικό του προωθημένο τον Δημήτρη Σιαλμά από πλευράς Ατρομήτου Χαλανδρίου. Τώρα έχουμε φάουλ σε αρκετά καλή θέση, Γιώργο. Αρκετά καλή θέση, ακριβώς. Ναι, και καθόλου φάουλ ακριβώς στο ημικύκλιο. Η φάση αυτή, το φάουλ μάλλον που έχει κερδίσει η ομάδα του Παύλου Μελά. Για να δούμε. Το νούμερο 10 ο Κουκουλέκης είναι αυτός που θα εκτελέσει αυτό το φάουλ. Ακριβώς στο 15ο λεπτό του παιχνιδιού του πρώτου ημιχρόνου. Για να δούμε αν αυτή η φάση αποφέρει κάτι καλό, Γιώργο, για την ομάδα του Παύλου Μελά.
Σίγουρα όποια ομάδα πετύχει γκολ, σίγουρα θα δούμε ένα καλύτερο παιχνίδι στη συνέχεια. Ωραία, πολύ ωραία η κουμπίνα, αλλά το σούτ που γίνεται από τον Καλίγκο. Είδατε λοιπόν την κουμπίνα αυτή που έγινε. Ο αρχηγός ο Καδόγλου εκεί άλλαξε με τον Σκορδά την μπάλα. Τα κουνάκι, συγγνώμη, δεν ήταν ο Σκορδάς, ήταν με το νούμερο 19 ο Καλίγκος που πάτησε ωραία την μπάλα στον παίχτη που επιχείρησε το σούτ. Η μπάλα πέρασε όμως έξω από τα δοκάρια. Άσχημο, ναι, με σούτ, αλλά πολύ ωραία κουμπίνα. Έγινε το λάθος όμως εκεί. Ευκαιρία τώρα για τον Παύλο Μελά. Τώρα βγαίνει ο τερματοφύλακας, θα περάσει ευκαιρία. Αυτό γκολ. Αυτό γκολ λοιπόν, το πρώτο γκολ του τελικού από τον Μάρκο. Ο Μάρκος είναι αυτός που στέλνει την μπάλα στα δίκτυα, καθώς ο Συνέδης δεν μπόρεσε να έκανε ένα παράλληλο μάλλον γύρισμα προς το πέναλτι, προς το ύψος της μικρής περιοχής. Εκεί όμως που προσπάθησε να διώξει ο Μάρκος, ο Νίκος ο Μάρκος. Ο Μάρκος λοιπόν πετυχαίνει το αυτογκολ, καθώς προσπάθησε να διώξει την μπάλα σε αυτή την παράλληλη σέντρα που έκανε με το νούμερο 5, όπως είπα, ο Συνέδης, Παναγιώτης Συνέδης λοιπόν. Η μπάλα έφτασε στη μικρή περιοχή όπου ο Μάρκος εκεί, ο Νίκος ο Μάρκος, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα με το αυτογκόλ αυτό, με το πλασέ, προσπαθώντας να διώξει την μπάλα. Τώρα όμως έχουμε μια προσπάθεια, καθώς κέρδισε ο Σιαλμάς ο Δημήτρης στην κόντρα και βγαίνει μπροστά. Είναι ο μόνος του όμως για απελπιστικά, σπρώχνεται εκεί, ίσως έγινε και φάουλ. Αφήνει ο κύριος Μακάκης, ο βοηθός. Για να δούμε τώρα αν η ομάδα του Ατρόμητου Χαλανδρίου θα ανοιχτεί περισσότερο, Γιώργο. Χάρη, η μπάλα δεν πήγαινε στα δίκτυα πάντως από την παράλληλο γύρισμα. Αυτό έλεγα και εγώ τώρα. Δεν πήγαινε προς τα μέσα. Η μπάλα έγινε παράλληλο, όπως είδατε. Δεν πήγαινε προς τα μέσα, ακριβώς στη γραμμή της μικρής περιοχής. Πρώτη ουσιαστικά όμως σοβαρή επίσκεψη στα καρέ. Ναι, ουσιαστικά έγινε το αυτογκόλ αυτό. Καθώς ο Μάρκος προσπαθώντας να διώξει την μπάλα, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του τερματοφύλακα τον Ήπαρο να αντιδράσει του Σαλμάτου, καθώς είχε εξωτερωθεί από τον Συνέδη, τον Παναγιώτη Συνέδη. Το αποτέλεσμα να έχουμε το αυτογκόλ και το 1-0 λοιπόν ακριβώς στο 17ο λεπτό, στο 16ο λεπτό ήταν το γκολ τελικά. Στο 16 λοιπόν αυτογκόλ. Ο Μάρκος λοιπόν, και έχουμε ένα φάουλ τώρα με τον Σταματόπουλο τώρα στην εκτέλεση αυτού του φάουλ. Για να δούμε. Λίγοι πάντως παίκτες προς τα κάνει, είναι 2-3 τώρα στην μεγάλη περιοχή, δεν ξέρω αν αυτό τώρα. Για να δούμε κεφαλιά, με δεύτερη προσπάθεια, καλή στιγμή εδώ για την ομάδα του Ατρόμητου Χαλανδρίου. Παρ' όλα αυτά, 3 παίκτες πάλι δεν κάνουν τη ζημιά, Γιώργο. 3 παίκτες, ναι, πήγε να γίνει το κακό. Για να δούμε αυτή την επίδεση όμως τώρα με τον... έχουμε εκπληκτικό, όχι, μεγάλη στιγμή εδώ. Πολύ ωραίος κάτσος της μπάλας από τον Συνέδη, μέσα σε 2 λεπτά, Γιώργο, 2 στιγμές. Φοβερή ευκαιρία. Τώρα βλέπουμε το παιχνίδι να γίνεται κάπως κι άλλο εδώ, όπως σας είπα. Όποια ομάδα πετύχει γκολ, σίγουρα θα δούμε καλύτερο στη συνέχεια. Με το νούμερο 5 και πάλι λοιπόν ο Συνέδης. Ο Συνέδης λοιπόν που ήταν ο παίκτης, ο Συναίδης ήταν, ο Συναίδης λοιπόν ήταν αυτός που έκανε το γύρισμα στο πρώτο γκολ της ομάδας, ουσιαστικά δημιούργησε το γκολ. Και ο Μάρκος μετά στη συνέχεια κατάφερε, ο Νίκος ο Μάρκος, να στείλει την μπάλα στα δίχτυα με αυτόν τον γκολ. Προσπαθώντας βεβαίως να διώξει την μπάλα άθελά του. Συμβαίνουν και αυτά στο ποδόσφαιρο. Είχαμε τώρα και πάλι τον Συναίδη να σκάβει την μπάλα ωραία, να προσπαθεί να περάσει την μπάλα πάνω τον Σιαλμά. Τα κατάφερε έμενα, αλλά έστειλε την μπάλα να περάσει ελάχιστα έξω από τα δοκάρια της εστίας του Ατρόμητου Χαλανδρίου. Όπως βλέπετε και εσείς, παίζει πολύ ωραία μπάλα η ομάδα του Παύλου Μελά. Πάλι έγινε το λάθος εκεί. Ο Παπαδόπουλος ο Νίκος προσπάθησε να εκμεταλλευτεί το λάθος, δεν τα κατάφερε όμως εκεί. Και τώρα ο Καμίτσης μπροστά για την ομάδα του Παύλου Μελά, έγινε όμως το λάθος εκεί. Λάθος και εκεί στην άμυνα του Χαλανδρίου τώρα. Ο Καλίγκος στην περιοχή δεν έδωσε την πάσα. Ο Καλίγκος μπορούσε να δώσει τα πλάγια, καθώς ήταν ξεμαρκάριστος εκεί. Εδώ τώρα αυτός πραγματικά ο Σιαλμάς ο Δημήτρης πραγματικά είναι πολύ επικίνδυνος, αλλά είναι παλπιστικά μόνος του μπροστά. Όπως είπα, παίζει άμυνα ζώνης με έναν, έχουμε offside βέβαια, καθαρό αυτό, το offside. Ήταν πίσω στην άμυνα ο Καλίγκος. Ο Καλίγκος λοιπόν ήταν offside, έτσι πιστεύουμε, καθώς βρέθηκε, ήταν νομίζω πίσω από την άμυνα, Γιώργο. Δύσκολη στιγμή αυτή. Η φάση αυτή στιγμή. Εγώ νομίζω ότι είναι καθαρή η φάση. Καθαρή, Εγώ έτσι με την πρώτη ματιά νομίζω ότι ήταν offside. Τέλος πάντων, δεν είμαστε εκεί στην ευθεία. Ο αρμόδιος είναι ο κύριος Καΐπης. Τέλος πάντων. Καθαρή είναι offside, έτσι. Ναι. Μην παρεξηγηθώ. Όχι, δεν παρεξηγηθώ, όχι. Αν ήταν καθαρή φάση. Καθαρή υπόδειξη του Καΐπη. Ναι, καθαρή υπόδειξη του βοηθού. Δεν ξέρουμε, δεν είμαστε στην ευθεία βεβαίως. Εδώ ο Σταματόπουλος έκανε το λάθος.
Βγαίνει εκεί ο Γιαννηγιώτης και κάνει και αυτός το λάθος. Καλίκος, πολλά τα λάθη από τους παίκτες του Χαλανδρίου. Γιώργο, αυτός ένα σχόλιο στα πρώτα 20 λεπτά είμαστε. Βεβαίως ο Παύλος Μελάς έχει, όπως είπες, και την κυριαρχία. Ο Παύλος Μελάς έχει την κυριαρχία, δεν ξέρω αν δικαιούται όχι ένα γκολ, γιατί δεν έχει δημιουργήσει ευκαιρίες, αλλά σίγουρα είναι καλύτερο στο παιχνίδι. Είναι σίγουρα, καθώς όπως είπαμε, με έναν επιθετικό με τον Σιαλμά, τον Δημήτρη μπροστά. Βεβαίως είναι ακίνδυνη η ομάδα του Ατρόμητου Χαλανδρίου μέχρι στιγμής, που δεν έχει δημιουργήσει κάποια επικίνδυνη στιγμή. Είχαμε στο 18 μια κεφαλιά εκεί, αλλά δεν ήταν, θα λέγαμε, και από τις κορυφαίες ευκαιρίες του αγώνα. Βγαίνει ο τερματοφύλακας, θα χάσει, θα την αφήσει τελικά. Η μπάλα είναι κόρνερ, έχει βρει, όπως λέει ο κύριος Μακάκης, το δεύτερο. 3 έχει κερδίσει ο Παύλος Μελάς, δεύτερο κόρνερ για την ομάδα του Ατρόμητου Χαλανδρίου. Μάλιστα. Δεύτερο λοιπόν κόρνερ, ακριβώς στο 21ο λεπτό του παιχνιδιού, και το 1-0 με το αυτογκόλ του Μάρκου, του Νίκου του Μάρκου, στην παράλληλη παλιά. Θέλουμε ακόμη 4 λεπτά για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου, καθώς σημίζουμε ότι είναι 25 λεπτά τα παιχνίδια, μια κεφαλιά επικίνδυνη από τον Δημήτρη τον Σιαλμά. Καλή στιγμή για την ομάδα του Ατρόμητου Χαλανδρίου. Στο 21 λοιπόν, μια καλή ευκαιρία για την ομάδα του Ατρομήτου Χαλανδρίου για να φτάσει στην ισοφάριση, καθώς όπως είπαμε χάνει με 1-0, καθώς την μοναδική οργανωμένη επίθεση, την ομάδα του Παύλου Μελά, ο Σιναίδης έβγαλε την πάσα, έβγαλε μια παράλληλη παλιά στο ύψος της μικρής περιοχής, εκεί όπου ο Μάρκος, προσπαθώντας να διώξει την μπάλα, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Με αυτόν γκολ, έτσι λοιπόν η ομάδα του Παύλου Μελά προηγείται 1-0. Ένα φάουλ τώρα που έχει κερδίσει ο Σιαλμάς, ο Δημήτρης Σιαλμάς, ο αρχηγός. Ενώ έχουμε μια διακοπή, καθώς εκεί ο Κουκουλέκης ήταν στο έδαφος. Τελικά έχουν μπει μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Τελικά δεν δείχνει να έχει κάτι το σοβαρό εκεί ο Κουκουλέκης, παίκτης του Παύλου Μελάς. Ελπίσουμε να μην έχει πάθει κάτι, ποδοσφαιριστής, και γενικά να μην έχουμε γενικά σοβαρούς τραυματισμούς στο τουρνουά. Να κυλήσουν όλα ομαλά. Ο κόσμος έχει μαζευτεί αρκετός εδώ στην κερκίδα του Αμυγδαλέωνα να παρακολουθήσει τον πρώτο στη σειρά τελικό, ενώ οι 3 θυμίζουμε έγιναν το πρωί. Αυτός είναι ο πρώτος τελικά που ανοίγει την αυλαία της απογευματινής ζώνης. Ενώ έχουμε offside είναι εδώ τώρα. Όχι, τώρα σήκωσε τη σημαία, ενώ υπάρχουν διαμαρτυρίες τώρα. Πήγε στην μπάλα, όχι. Ενώ τώρα νομίζω ότι ήταν παθητικό. Παθητικό offside, Γιώργο. Ναι, ήταν παθητικό όταν ο κ. Μακάκης είδε το ποδοσφαιριστή ότι πήγε στην μπάλα, τότε σήκωσε σημαία. Ναι, ακριβώς. Άφησε πολύ σωστά ο κ. Μακάκης να άφησε σωστά τη φάση. Άφησε πολύ σωστά το παιχνίδι τώρα. Άφησε πολύ σωστό το παιχνίδι, θυμίζω, καθώς ο Σιαλμάς ήταν στη θέση offside. Η μπάλα πήγαινε στο Σταματόπουλο και μετά στη συνέχεια, εφόσον πήγαινε η μπάλα στον παίκτη, τον Σιαλμά, τότε σήκωσε πολύ σωστά. Νομίζω άφησε το πλεονέκτημα ο βοηθός. Ήταν παθητικό offside στην αρχή της φάσης, και μετά όταν πήγε η μπάλα στον Σιαλμά, τότε σήκωσε ο βοηθός πολύ σωστά, νομίζω, άφησε το σωστά το πλεονέκτημα. Τώρα έχουμε φάουλ. Να δούμε αυτή τη φάση τώρα, κεφάλια, και έχουμε offside. Σηκωμένη η σημαία. Να λοιπόν που έχουμε αμφισβητούμενη φάση αυτή, σίγουρα θα παρακαλούσα πολύ να ξαναδούμε τη φάση αυτή στο βίντεο σε αργό γύρισμα. Γιώργο, αμφισβητούμενη φάση που σήκωσε αρκετές διαμαρτυρίες. Την προηγούμενη. Για το φάση του 24. Παθητικό offside, εγώ αυτή είναι η γνώμη. Έτσι είχα την εντύπωση, και σωστά νομίζω ο κύριος Μακάκης. Άφησε το παιχνίδι, όπως είπα, ο Σταματόπουλος που δέχτηκε την μπάλα δεν ήταν offside. Τότε όμως όταν πήγαινε ο Σιαλμά, αν δεν κάνω λάθος, στην ίδια πορεία, δεν βάλασε 20 σημαία, πολύ σωστά. Εδώ τώρα προς τα πίσω, ο Σιαλμάς σε ευκαιρία για τον Ατρόμητο Χαλανδρίο. Τώρα θα περάσει ο Σιαλμάς σε επικίνδυνα πέναλτι, βέβαια. Καθαρό πέναλτι, Γιώργο. Καθαρό. Πήρε την μπάλα καθαρά. Πολύ ωραία κίνηση του Σιαλμά. Τραγικό το λάθος άμυνας εδώ, καθαρότατο πέναλτι, και ο κύριος Μαγνίσταλης πολύ σωστά δείχνει την άσπρη βούλα, ακριβώς, και κάρτα μάλιστα, στο νούμερο 2
τον Γάβρα. Και ήταν η κάρτα αυτή λοιπόν, η πρώτη του τελικού. Σωστή απόφαση του κυρίου Μαγνήσαλη, επαναλαμβάνω. Πέρασε την μπάλα εντυπωσιακά ο Σιαλμάς που κάνει πράγματα και θάματα, Γιώργο. Αυτός ο παίκτης. Αν και μοναδικός φορνταριστός που είναι και ο ίδιος στην εκτέλεση του πέναλτι, ακριβώς στο 25ο λεπτό. Ένα πρώτο ημίχρονο που έχει αρκετές αμφισβητούμενες φάσεις για υποδείξεις offside. Έτσι λοιπόν στο 25. Ο Σιαλμάς και θα αποκρούσει Σιαλμάς και γκολ. 1-1. Με δεύτερη προσπάθεια ο Σιαλμάς κερδίζει. Παίρνει το rebound αν θέλετε από τον τερματοφύλακα τον Γιαννάκη. Δικαιολογημένα φωνάζει στους αμυντικούς του που δεν πήγαν στην μπάλα γρήγορα. Ναι, ακριβώς. Ο Σιαλμάς εκτέλεσε μπάλα πάνω στον τερματοφύλακα τον Γιαννάκη. Αλλά στη συνέχεια μπάλα πήγε πάνω στο Σιαλμά και πάλι που με ένα αέριο σουτ καταφέρει να ισοφαρίσει 1-1 στο 25. Έτσι λοιπόν το μάτς ξανά από την αρχή. Εύκολα η μπάλα που κάνεις τις ευκαιρίες σου και την αντίθεση να σου βγάλει. Δεν πρέπει να πάει πολύ έτσι το μάτι, μπορεί να πάρει το μάτι. Μπάλα πέρασε, τελικά εκεί που κρίνει ο Γιαννιγιώτης. Το δεύτερο το Χαλάνδρη. Και τώρα έχουμε τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Ναι, έχουμε τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου από τον κύριο Μαγνήσαλη. Μετά από 26 λεπτά αγώνα, ένα λεπτό καθυστέρηση λοιπόν. Να θυμίσουμε το σκορ του πρώτου. Ένα σχόλιο καταρχάς πρωτού θυμίσουμε το σκορ και κλείσουμε για το πρώτο ημίχρονο. Καλύτερος χάρη ο Παύλος Μελάς. Πέτυχε ένα γκολ, έχασε ευκαιρίες. Έστω και λίγες, πάντως έχασε. Τώρα ο Ατρόμητος Χαλανδρίου ευτύχησε από λάθος του Παύλου Μελά να δημιουργήσει ευκαιρία, να πάρει πέναλτι, να κάνει γκολ. Θα δούμε στο δεύτερο. Θα δούμε στο δεύτερο λοιπόν. Ένα λοιπόν. Θα κλείσουμε εδώ κάπου για τη μετάδοση για το πρώτο ημίχρονο. Μερικές διαφημίσεις και σε λίγο και πάλι μαζί για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου. Φίλες και φίλοι, τώρα επιστρέψαμε εδώ και πάλι στο γήπεδο του Αμυγδαλαιώνα για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου. Ένα πρώτο ημίχρονο που βρήκε τις ομάδες ισόπαλες 1-1. Προηγήθηκε η ομάδα του Παύλου Μελά με το αυτογκόλ από τον Μάρκο, ενώ ισοφάρισε η ομάδα του Ατρόμητου Χαλανδρίου με τον Δημήτρη του Σελμά με πέναλτι. Απόκρουσε τον τερματοφύλακα στην πρώτη προσπάθεια ο Γιαννάκης το πέναλτι, με δεύτερη προσπάθεια με ένα αέριο βολέ. Έστειλε μπάλα στα αντί, διαγράφοντας το 25ο λεπτό το 1-1. Να δούμε ποια θα είναι η συνέχεια του δεύτερου ημιχρόνου της επανάληψης. Καθώς σίγουρα περιμένουμε και από τον Ατρόμητο Χαλανδρίου να δείξει κάποια καλά στοιχεία. Καθώς ο πρώτο ημίχρονο, όπως είπα, δεν έπαιξε και τόσο καλά, δεν είχε πολλές ευκαιρίες. Η ομάδα του Παύλου έπαιξε καλύτερα στο πρώτο ημίχρονο. Έγινε το λάθος για να δούμε αυτή τη φάση με τον Καραγιάννη. Καραγιάννης θα βγάλει τη σέντρα επικίνδυνα, βγαίνει ο τερματοφύλακας, κάνει την μπάλα, ευκαιρία τώρα εδώ. Δεν υπάρχει τίποτα, σωστά, δεν υπάρχει τίποτα. Πολύ σωστά άφησε ο κύριος Μαγνήσαλης να συνεχίσει το παιχνίδι. Η πρώτη επικίνδυνη στιγμή ακριβώς στο 26ο λεπτό. Δεν ξέρω αν έγινε το λάθος και πάλι. Ένα σούτ από τον Σελμά. Αφιζούμενη φάση λοιπόν αυτή στο 26ο λεπτό. Στο πρώτο λεπτό της επανάληψης είχαν λοιπόν την πρώτη καλή οργανωμένη επίθεση του δεύτερου ημιχρόνου. Για να δούμε εδώ τώρα τον Καδόγλου. Πέρασε η μπάλα από τον τερματοφύλακα. Καδόγλου ήταν. Η σέντρα που γίνεται θα βγει όμως εύκολα. Η σέντρα από τον Συνέδη. Ένα δεύτερο ημίχρονο που ξεκίνησε εντυπωσιακά. Και για τις δύο ομάδες είχαμε από μια καλή στιγμή. Ο Δημήτρης Σιαλμάς που κάνει πραγματικά αυτός νομίζω είναι από τους κορυφαίους μέχρι στιγμής. Δεν παίζεται, θα λέγαμε Σιαλμάς μέσα στην περιοχή μόνος του εκεί μέσα σε τρεις. Θα κάνει και τρίπλα, ναι, δεύτερο κόψιμο της μπάλας, αλλά μέσα σε τρεις και ήταν αδύνατο να περάσει. Πολύ καλός ο Σιαλμάς. Offside έχει σηκώσει ο κύριος Μακάκης, τώρα το σφυρίζει. Ο κύριος Μαγνήσαλης, διαιτής του αγώνα. Να θυμίσουμε ότι στους άλλους δύο τελικούς θα γίνονται να αλλάξει διαιτές, Γιώργο, σαφέστατα. Για να δούμε τώρα ποια θα είναι η συνέχεια του παιχνιδιού. Κουλέκης τώρα, μια παλιά εκεί για τον Κάδογλου. Ο Κάδογλου θα βγάλει τη σέντρα σουτ, επικίνδυνη, η μπάλα απευθείας out. Μια καλή στιγμή εδώ για την ομάδα του Παύλου Μελά. Το δεύτερο μήχρονο, όπως είπα, ξεκίνησε πάρα πολύ δυνατά και για τις δύο ομάδες. Αναμένεται να γίνει ένα ενδιαφέρον δεύτερο μήχρονο, ενώ ο κόσμος εξακολουθεί και έρχεται εδώ στο γήπεδο του Αμυγδαλαιώνα. Πάντως βρισκόμαστε πρωτού απειλής βροχής, πρέπει να το πούμε αυτό για άλλη μια φορά. Έχουμε μαζευτεί αρκετά σύννεφα εδώ, πάνω από τον καβαλιώτικο ουρανό.
Για να δούμε αυτή την προσπάθεια από τον Καλίκου. Καλίκος, μια πάσα του πολύ δυνατή. Εκεί όπου με το νούμερο 3 ο Πασχαλάκης που μπήκε αλλαγή. Έχουμε τελικά το πλάγιο. Δεν πρόλαβε ο Πασχαλάκης, το πλάγιο είναι για τον Ατρόμητρο Χαλανδρίου. Με τον Κορέλα. Ο Κορέλας εκεί μια δυνατή παλιά. Με τον Σταματόπουλο. Έχουμε νέο πλάγιο για την ομάδα του Ατρομήτου Χαλανδρίου. Βρισκόμαστε στο 28ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Θυμίζουμε στους φίλους τηλεθέσεις ότι το παιχνίδι αυτά είναι 25 λεπτά. Τα ημίχρονα είναι 25 λεπτά. Σε αυτό τον τελικό, στον πρώτο που άνοιξε στην απογευματινή ζώνη, καθώς έγιναν το πρωί, όπως είπαμε, άλλοι προηγούμενοι 3 τελικοί. Και το πλάγιο εκεί από την παρέμβαση του Βελόκα, τον Νίκο του Βελόκα. Εκτελέσει και το πλάγιο εκεί ο Κάδογλου, ο Μάκης ο Μάκης Καδόγλου. Και τώρα ο Σιαλμάς, ο Δημήτρης Σιαλμάς. Έκανε το λάθος, πέρασε η μπάλα. Όχι τελικά, θα απομακρύνουν εκεί. Αλλά λέγουν και πάλι, οι δύο παίκτες του Παύλου Μελά που δείχνουν να έχουν και πάρει την πρωτοβουλία στα τα τελευταία 2 λεπτά. Την πρωτοβουλία των κινήσεων, καθώς η ομάδα του Ατρομήτου Χαλανδρίου ξεκίνησε και αυτή δυνατά το παιχνίδι. Στα πρώτα λεπτά έχασε μια καλή ευκαιρία. Είχαμε και μια αμφισβητούμενη φάση σε ένα πέσιμο μέσα στην περιοχή. Αυτά σίγουρα, όλες οι αμφισβητούμενες φάσεις που θα γίνουν στους τελικούς, θα έχετε την ευκαιρία να τις δείτε στην εκπομπή που θα γίνει. Η σέντρα πέρασε εκεί όπου τελικά θα κερδίσει την κόντρα ο Λέκος. Θα απομακρύνει ο Λέκος ο Χάρης. Και το πλάγιο τώρα τι έχει δώσει? Φάουλ έχει δώσει ο διαιτητής πάνω στον Καραγιάννη, τον Νίκο του Καραγιάννη, αυτό το φάουλ για την ομάδα του Ατρομήτου Χαλανδρίου. Εκτέλεσε και ο ίδιος που κέρδισε το φάουλ, ο Καραγιάννης. Ελέγχουν και πάλι οι παίκτες του Παύλου Μελά που δείχνουν και πάλι, όπως είπα, να παίρνουν σιγά σιγά το κέντρο. Έγινε το λάθος όμως τώρα εδώ, η πάσα τελευταία στιγμή δεν πέρασε, ο Γάβρας εκεί, ο Γαβράς έκλεψε τελικά. Για να δούμε αυτή την προσπάθεια τώρα, το σουτ που γίνεται εκεί, ο Καλίγκος ήταν αυτός. Ένα δεύτερο σουτ καλό, εκεί από τον Κουκουλέκη, καλή στιγμή αυτή. Ακριβώς στο 6ο λεπτό της επανάληψης, στο 31ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Ενώ να δούμε τώρα αυτή την προσπάθεια, μέσα στην περιοχή γυρίζει, ευκαιρία τώρα, όχι τελικά, μια μεγάλη στιγμή εδώ, μια μεγάλη στιγμή από τον Καδόγλου. Καδόγλου ήταν αυτός που έχασε την ευκαιρία, καθώς η μπάλα κόντρα σε κάποιο σώμα εκεί, αμυντικού του Ατρομήτου, δεν μπόρεσε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ακριβώς πόσο γρήγορα γύρισε ο αμυντικός πίσω και κάλυψε εκεί. Ο Καδόγλου γύρισε ο κορμέτο, έπιασε το σουτ, αλλά κόντρα η μπάλα πάνω στον αμυντικό παίκτη του Χαλανδρίου και χάθηκε μια καλή ευκαιρία. Η δεύτερη, αν δεν κάνω λάθος, στο δεύτερο μήχρονο ακριβώς, ναι, η πρώτη είχε γίνει στο 27ο λεπτό και η δεύτερη τώρα στο 32. Μια μεγάλη στιγμή εδώ, σίγουρα από τις κορυφαίες του παιχνιδιού, αυτή του 32, καθώς ο Καδόγλου δεν μπόρεσε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Και πάλι ο Καδόγλου εκεί, θα χάσει όμως την μπάλα εκεί, ο Κορέλας απομάκρυνε σε πλάγιο. Τηλεόραση Μακεδονίας Θράκης βρίσκεται κοντά και σε αυτό το τουρνουά, στο δεύτερο τουρνουά Γαλαξίας Καβάλα 2001. Ένα τουρνουά που ξεκίνησε την Τετάρτη, Γιώργο, Τετάρτη που να ξεκίνησε το τουρνουά αυτό. Και καλύπτεται η τελική. Ο Καδόγλου τώρα μια σέντρα επικίνδυνα, προσπάθησε να κάνει το σούτ εκεί, ο Καλίκος τα κατάφερε, βρήκε αέρα. Η φάση δεν τελείωσε. Μια σέντρα που γίνεται offside. Offside σήκωσε ο βοηθός, πρέπει να ήταν ο Καδόγλου αν δεν κάνω λάθος, αυτός που υπέδειξε ο βοηθός. Ο Καδόγλου ήταν σε θέση offside πίσω από την άμυνα
του Ατρομήτου Χαλανδρίου. Έκλεψε εκεί ο Πατεράκης, ο Νίκος Πατεράκης, ο Μιχάλης Πατεράκης. Ελέγχουν και πάλι από ένα σημείο, όπως είπαμε και μετά, εδώ και ένα 5 λεπτό, 6 λεπτό η ομάδα του Παύλου Μελά και πάλι πήρε το κέντρο. Προσπαθούν και πάλι κυρίως με αντιπιθέσει η ομάδα του Χαλανδρίου να φτάσει σε ένα δεύτερο γκολ. Είχε μια καλή ευκαιρία στο πρώτο λεπτό της επανάληψης, αλλά δεν τα κατάφερε. Φάουλ τώρα σωστά. Έβαλε προβολή επικίνδυνη εκεί. Το νούμερο 14 ο Καμίτσης. Ο Καμίτσης ήταν αυτός που σήκωσε μάλλον ψηλά το πόδι του. Εκτελέστηκε το φάουλ. Με αυτές τις μπαλιές νομίζω ότι δεν έχει καμία τύχη η ομάδα του Χαλανδρίου. Ψάχνουμε προθυμένες μπαλιές να βρουν κυρίως τον Δημήτρη του Σιαλμά αλλά και τον Σταματόπουλο όταν είναι δυνατόν να βγει μπροστά. Η πάσα δεν πέρασε, κόντρα που έγινε στον Καραγιάννη και δεν υπάρχει τώρα offside και φεύγει ο Καδόγλου μόνος του, είναι γρήγορος. Ο Καδόγλου θα μπει στην περιοχή, ευκαιρία, η κόντρα, ο Καδόγλου κερδίσει και πάλι και έχουμε ανατροπή. Τώρα τι έχουμε, κόρνερ. Φάνηκε να ανατρέπεται εκεί ο Καδόγλου, μια αμφισβητούμενη φάση. Αμφισβητούμενη φάση ακριβώς στο 1ο λεπτό της επανάληψης. Φάνηκε να υπάρχει κάποια ανατροπή, θα παρακαλούσα να τη δούμε. Η ίδια φάση με το πέναλτι που έδωσε στον πρώτο ημίχρονο. Νομίζω, απλά ήταν σε πιο ακίνδυνη θέση. Θα δούμε εδώ στην εκπομπή της το βράδυ αν υπάρχει πέναλτι σε replay. Θα παρακαλούσα να δούμε αυτή τη φάση. Τώρα πέρασε η Παλαπόλους, έχουμε out. Θα παρακαλούσα να δούμε και αυτή τη φάση στο replay για να βγάλουμε και τα συμπεράσματά μας καθώς είμαστε και μακριά από εδώ. Αν και φάνηκε, όπως είπαμε την πρώτη ματιά, να υπάρχει ανατροπή. Ενώ ο κόσμος συνεχίζει να έρχεται εδώ στο γήπεδο. Και θα μπορούσαμε να πούμε, αλλά έχουν μαζευτεί και πάλι πολλά σύννεφα. Είναι έτοιμος να βρέξει ο καιρός. Σας ελπίσουμε να δούμε αυτή τη φάση. Τώρα επικίνδυνη σέντα στο δεύτερο δοκάρι. Εκεί όμως έχουμε το πλάγιο για την ομάδα του Παύλου Μελά που, όπως είπα, εδώ και ένα 8 λεπτό έχει βάλει την ομάδα του Ατρομήτου Χαλανδρίου μέσα στην περιοχή. Μονότερμα στην ουσία. Παίζει ο Παύλος Μελάς στην ομάδα του Ατρομήτου Χαλανδρίου. Ένα σχόλιο, Γιώργο, σε αυτά τα πρώτα 10 λεπτά της επανάληψης. Όπως στο πρώτο ημίχρονο, ο Παύλος Μελάς είναι πολύ καλύτερος σαν ομάδα, αλλά αυτή τη φορά κάνει και ευκαιρίες. Δεν είναι όπως στο πρώτο ημίχρονο. Ναι, ακριβώς. Ξεκίνησε παρόλα αυτά όμως η ομάδα του Ατρομήτου Χαλανδρίου δυνατά στο πρώτο λεπτό. Είχε μια καλή ευκαιρία, είχε μια αμφισβητούμενη φάση, αλλά μετά δεν τα κατάφερε. Ευνηδιάστηκε ο Παύλος Μελάς γι' αυτό. Τώρα δεν βλέπω να γίνεται το ίδιο. Βλέπουμε και πάλι να ελέγχουν περισσότερο τα νότα η ομάδα του Ατρόμητου Χαλανδρίου. Προσπαθούμε κυρίως με αντεπιθέσεις να βγουν στην περιοχή με τον Σιαλμά τον Δημήτρη, πότε με τον Σταματόπουλο, σποραδικές αντεπιθέσεις κυρίως, ενώ έχει πιάσει βροχή ήδη. Αρχίζει και πιάνει βροχή εδώ στο γήπεδο του Αμυγδαλαιώνα. Ας ελπίσουμε να σταματήσει, καθώς θα χαλάσει όλη την οργάνωση του τουρνουά αυτού. Αρχίζει και βρέχει μάλιστα, πέφτουν και οι ψυχάρες ακριβώς καθώς ο αέρας τις φέρνει μέσα εδώ στην κερκίδα του γηπέδου και αυτό το καταλάβαμε. Να δούμε τώρα αυτή τη φάση μέσα στην περιοχή με τον Καλίγκο. Καλίγκος πατάει ωραία την μπάλα. Ευκαιρία εδώ τώρα στο δεύτερο δοκάρι από τη σέντρα αυτή που έγινε από τον Σιναίδη, τον Παναγιώτη Σιναίδη. Δεν τα κατάφερε όμως αυτός. Η σέντρα που γίνεται και με στόχο και εκεί τον Σιναίδη. Σιναίδης προσπαθεί εκεί, η κόντρα που γίνεται και θα έχουμε κόρνερ να θα βγει μπάλα. Και θα είναι νομίζω, Γιώργο, το πρώτο κόρνερ του δεύτερου μηχρόνου. Ακριβώς μετά από 12 λεπτά παιχνιδιού στο δεύτερο μήχρονο, στο 37ο λεπτό είμαστε. Και το 1-1 παραμένει με το αυτογκόλ του Μάρκου στο 16 και στο 25 είχαμε την ισοφάριση με τον Σιαλμά και έχουμε out τελικά, όπως υπέδειξε ο βοηθός ο κύριος Μακάκης. Θα ρωτήσουμε κανένα να δούμε τι κάνουν, Ενώ η βροχή αρχίζει να γίνεται πιο δυνατή στο γήπεδο του Αμυγδαλαιώνα. Βρισκόμαστε
στο 13ο λεπτό της επανάληψης, στο 38ο λεπτό και το 1-1 όπως είπα παραμένει. Μέσα σε βροχή τώρα το παιχνίδι γίνεται. Κορέλας εκεί, πέτασε ο Κορέλας, οι κόντρες, ο Σταματόπουλος εκεί προσπαθεί, πέρασε πάρα για τον Νίκο τον Παπαδόπουλο, θα περάσει ο Παπαδόπουλος τελικά, η κόντρα και το πλάγιο είναι σωστά για την ομάδα του Παύλου Μελά, όπως υπέδειξε ο διαιτητής ο κ. Μαγνής Αλέσης, θα πάει καλά. Διαιτητής. Υπήρχαν κάποια λάθη υποδείξεις βοηθών, αλλά νομίζουμε ανθρώπινα. Δεν νομίζω να επηρέασαν στην ουσία του παιχνίδι. Πέρα από κάποιους εδώ στην κερκίδα που διαμαρτυρήθηκαν σε ορισμένες περιπτώσεις. Αλλά και οι διαιτητές, όπως είπαμε, άνθρωποι είναι και αυτοί θα κάνουν λάθη. Να μην τους ρίχνουμε όλους τα σφάλματα. Στους διαιτητές, ενώ η βροχή έχει γίνει πάρα πολύ δυνατή από ένα σημείο και μετά. Πέφτει εδώ στο γήπεδο του Αμυγδαλέωνα. Πέρασε εντυπωσιακό ο Δημήτρης Σιαλμάς που εδώ είναι φάουλ και κάρτα άμα θα βγάλει ο διαιτητής. Καθώς πέρασε και πάλι ο Σιαλμάς, ανατράπηκε εκεί από τον Γαβρά τον Χαράλαμπο. Και το φάουλ είναι για την ομάδα του Ατρόμητου Καλανδρίου, μετά από πολλή ώρα θα βγει μπροστά. Από αρκετή ώρα λοιπόν θα βγει μπροστά. Ένα φάουλ που είσαι εκτελεστεί απευθείας. Δεν βλέπω κάποιους παίκτες να είναι προς την περιοχή, αρκετούς παίκτες μάλλον στην περιοχή του Γιαννάκη. Για να δούμε. Ο Δημήτρης ο Σιαλμάς εκτελεί, πλασαριστά χάνει την μπάλα. Παραλίγο εκεί να είχαμε ένα γκολ, θα λέγαμε τυχερό. Καθώς εκεί ο Γιαννάκης με δεύτερη ευνηδιάστηκε καθώς έσκασε η μπάλα μπροστά του. Και βέβαια τώρα δεν υπάρχει offside καθώς είναι σωστά νομίζω. Για να δούμε ο Σαλμάς στο του γκολ. Η μπάλα τιμωρεί. Η μπάλα τιμωρεί. Τρομερό γκολ Γιώργο. Έκανε έξοχο γκολ. Ήταν καταπληκτικό το κοντρόλ που έκανε. Καταπληκτικό και το σετ, δεν υπάρχει offside. Καθώς ήταν παθητικό και πάλι. Άφησε σωστά ο κύριος Καΐπης. Η μπάλα πήγε στα πλάγια στον Δημήτρη Σαλμά που νομίζω ότι δικαιούται τον γκολ. Καθώς κάνει μια εκπληκτική εμφάνιση. Σίγουρα η μπάλα τιμωρεί. Η μπάλα τιμωρεί τους παίκτες Παύλου Μελά που έχασαν πολλές ευκαιρίες. Και τώρα στο 14ο λεπτό της επανάληψης, στο 31ο λεπτό του αγώνα, είχαμε το 2-1 για την ομάδα του Παύλου Μελά. Για να δούμε για την ομάδα του Ατρομήτου. Για να δούμε τώρα ποια θα είναι η απάντηση του Παύλου Μελά. Καθώς όπως είπαμε δεν έχει βγει μπάλα τώρα και ο Σιαλμάς φεύγει ξανά στην κόντρα. Ο Σιαλμάς που κάνει σήμερα εκπληκτικός. Πάντα ο Σιαλμάς θα μπει και στην περιοχή, θα ανοίξει όμως την μπάλα και θα μαζέψει ο Γιαννάκης. Ο Σιαλμάς που είναι μια ομάδα μόνος του σήμερα, τώρα είναι offside, ξεχασμένος, παίζεται τώρα. Ο Συναίδης τώρα προσπαθεί, θα γίνει το λάθος, ο Συναίδης θα περάσει, με τα πόδια θα μαζέψει ο τερματοφύλακας. Το παιχνίδι που έχει ρυθμό και πάλι. Το παιχνίδι που έχει ρυθμό ακριβώς στο 16 της επανάληψης, ακόμη 9 λεπτά για να τελειώσει αυτό το παιχνίδι. Που αναμένεται σίγουρα να είναι δραματικό στα τελευταία του λεπτά. Σίγουρα. Για να δούμε. Ο Ελευθεριάδης. Στο 16ο λεπτό της επανάληψης είμαστε. Ακόμη 9 λεπτά και τώρα έχουμε offside. Ο Συναίδης ήταν αυτός. Δεν θέλω ότι έχουμε και αλλαγή τώρα με το νούμερο 16. Το νούμερο 16 λοιπόν βγαίνει ο Αμυρίδης. Και να δούμε σε λίγο ποιος θα μπει. Ο Αμυρίδης εκεί πάντως. Ενώ η βροχή πέφτει σταμάτητη από ένα σημείο και μετά. Παλιά δυνατή για τον Σταματόπουλο, ο οποίος παραλίγο να κάνει το λάθος εκεί η άμυνα του Παύλου Μελάκη. Ο Σταματόπουλος παραλίγο να εκμεταλλευτεί ένα τραγικό λάθος και να έβγαινε στην κόντρα η ομάδα του Ατρομήτου Χαλανδρίου. Μόνο στην αρχή που ήταν εδώ, στην αρχή του παιχνιδιού. Ο καιρός μας τα χάλασε, μας τα χαλάει, εξακολουθεί να μας τα χαλάει πάντως, με τη βροχή που πέφτει. Εδώ και περίπου 4-5 λεπτά έχει ξεκινήσει η βροχή. Για να δούμε αυτή την φάση τώρα για τον Παύλο Μελά, δεν πέρασε η μπάλα. Η μπάλα φτάνει στον Καμίτσι. Ο Καμίτσι θα βγάλει μια σέντρα, εκεί δεν ήταν καλή όμως σέντρα εκεί. Ένα σουτ που γίνεται, η μπάλα πάνω στο σώματα, για άλλη μια φορά. Και στην κόντρα πάλι αυτός ο νεαρός ο Δημήτρης Σιαλμάς που κάνει σήμερα εκπληκτικά πράγματα, τώρα όμως δεν το βγήκε η τρίπλα. Μέσα σε 3 εκεί κερδίζει και τις κόντρες ο Δημήτρης Σιαλμάς. Εκπληκτικός παίκτης, σίγουρα μας έχει αφήσει άναυδους με την απόδοση του σήμερα.
Ο Σιαλμάς σίγουρα διεκδικεί τον τίτλο του καλύτερου παίκτη μέχρι στιγμή στην κατηγορία αυτή. Στην κατηγορία αυτή. Ενώ η βροχή είναι πάρα πολύ δυνατή. Στο γήπεδο σίγουρα υποδίδονται στους ποδοσφαιριστές να παίξουν μπάλα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Έστω στο γήπεδο. Η πάσα είναι καλή για τον Σιναίδη. Ο Σιναίδης εκεί προσπαθεί, δεν υπάρχει βέβαια τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα εδώ. Σωστά. Και τώρα ο Παπαδόπουλος, έκανε το λάθος Παπαδόπουλος. Ο Κουκουλέκης τώρα. Ευκαιρία, καλό σουτ είναι. Ωραία επέμβαση του τερματοφύλακα του Σιαλμά. Η φάση αυτή ακριβώς στο 18ο προς 19ο λεπτό της επανάληψης. 25 λεπτά δεν είναι, 25. Ακόμη 7 λεπτά. Και όποιες καθυστερήσεις για το παιχνίδι. Για το πρώτο τελικό στις απογευματινές ζώνες, καθώς έγιναν 3 τελικοί το πρωί. Να δω αυτή η εκτέλεση στο κόρνερ, έξω η μπάλα, πολύ έξω, στη μεγάλη περιοχή ακριβώς. Το κόρνερ αυτό εκτελεσμένο, άσχημα. Το κόρνερ αυτό. Καμίτσης τώρα, ελέγχει την μπάλα ο Καμίτσης, θα βγάλει και μια σέντρα στα τυφλά. Βρίσκει όμως κάποιο συμπαίκτη του, συγκεκριμένα τον Σιναίδη. Σιναίδης τώρα εκεί, θα βγάλει και την σέντρα. Ευκαιρία εδώ τώρα για τον Παύλο του Μελά, χάθηκε από τον Λευθεριάδη. Μια καλή στιγμή και τώρα προσπαθεί και πάλι με τον Σιαλμά του Δημήτρη να βγει μπροστά στην κόντρα η ομάδα του Ατρωμίτου Χαλανδρίου. Το Χαλάνδρη έχει φέρει το μάτσο εκεί ακριβώς που θέλει. Έχει προηγηθεί. Αυτό ακριβώς ήταν και τυχερή σε ορισμένες φάσεις, να το πούμε αυτό. Αλλά τώρα παίζει ακριβώς όπως θα ήθελε, με αντεπιθέσεις και με τον Σιαλμά μπροστά να κάνει ό,τι θέλει. Ναι, πραγματικά αυτός ο παίκτης πραγματικά είναι μια ομάδα μόνος του στην επίθεση, στην ουσία. Παλιά είναι και πάλι τέτοια για τον Σιαλμά, η βροχή γλιστράει και το χόρτο, όπως λέγει ο Γιώργος Τοντανίδης εδώ που είναι δίπλα μου. Όσο περνάει η ώρα, όσο και δυναμώνει η βροχή, ας ελπίσουμε να μην επηρεαστούν οι παίκτες. Στον επόμενο τελικό, καθώς θα ακολουθήσει ο επόμενος τελικός εδώ στο ίδιο γήπεδο και σίγουρα η βροχή αυτή θα δημιουργήσει αρκετές παγίδες ο αγωνιστικός χώρος, θα γλιστράει πάρα πολύ και σίγουρα στο σκάσιμο, στον γκέλ που θα κάνει μπάλα, να δούμε αυτή την φάση τώρα. Στον γκέλ που θα κάνει μπάλα σίγουρα θα παίρνει πολύ μεγάλη δύναμη και τα σώτα είναι επικίνδυνα. Για να δούμε τώρα αυτή τη φάση, η φάσα δεν ήταν καλή. Κάτι σαν σέντρα σούτ περισσότερο ήταν αυτή η φάσα. Περισσότερο. Κάτι που θέλησε να κάνει δεν το βγήκε το νεαρό εδώ. Η παίκτη του Παύλου Μελά. Ακόμη 4 λεπτά. Βρισκόμαστε στο 46ο λεπτό του παιχνιδιού και όλα δείχνουν μέχρι στιγμής τουλάχιστον ότι η ομάδα του Χαλανδρίου καταφέρει να σηκώσει βεβαίως να πάρει το κύπελλο, αν και στο ποδόσφαιρο να συμβαίνουν. Μην ξεχνάτε ότι το παιχνίδι τελειώνει όταν σφυρίξει ο διαιτητής. Για να δούμε αυτή τη φάση. Θα απομακρύνει εκεί ο Νίκος Παπαδόπουλος, ενώ η βροχή δυναμώνει. Όλο ένα και δυναμώνει. Όλο ένα και δυναμώνει. Γινόμαστε κι εμείς μουσιμα καθώς ο αέρας φέρνει τη βροχή μέσα στην κερκίδα από τον αέρα. Το επικρατεί άσχημες σίγουρα καιρικές συνθήκες. Εδώ και ένα δεκάλεπτο άρχισε η βροχή να πέφτει εδώ στο γήπεδο του Αμυγδαλεώνα. Συνεχίζεται παρόλα αυτά το παιχνίδι. Ας ελπίσουμε να είναι πούτα και να περάσει γρήγορα. Αυτό το γίνεται πραγματικά. Και όλο ένα δυναμώνει η βροχή. Αυτό που βλέπετε είναι, που γίνεται είναι εκπληκτικό. Φίλες και φίλοι, και τώρα ο Κορέλας για τον Καραγιάννη. Καραγιάννης θα περάσει μια παλιά για τον Δημήτρη Σιαλμά. Ωραία, κύριε Σιαλμά, γλιστράει τώρα, όπως είπαμε. Το γήπεδο θα δημιουργήσει αρκετές παγίδες τώρα. Καθώς η βροχή θα μετατρέψει τον αγωνιστικό χώρο σίγουρα σε λίμνη. Αν συνεχιστεί βεβαίως αυτή η ένταση της βροχής. Ήδη μπάλα βλέπετε πως πηγαίνει και τώρα φυσάει κιόλας η βροχή και έχουμε offside τώρα. Άλλη μια αμφισβητούμενη φάση. Η βροχή που γίνεται ενώ ένα και περισσότερο και αναγκάζει τον κόσμο να πηγαίνει όλο και πιο κάτω στην κερκίδα. Υπάρχει σκεπαστή εδώ στο γήπεδο, αλλά πραγματικά ο αέρας φέρνει τη βροχή μέσα. Για να δούμε αυτή τη φάση τώρα με τον Καδόγλου. Ο Καδόγλου στην περιοχή, ευκαιρία. Ο Καδόγλου θα πλασάρει, θα σώσει. Με εκπληκτική επέμβαση ο Σιαλμάς που έχει κρατήσει στις δύο περιπτώσεις. Στο 23ο λεπτό της επανάληψης. Στο 48, 2 λεπτά πριν το τέλος, μια μεγάλη στιγμή εδώ. Και τώρα τι έχουμε? Κράτησε περισσότερο την μπάλα τερματοφύλακας. Έχουμε φάουλ. Γιώργο, τι ακριβώς έγινε εδώ?
Μάλλον έδωσε 5 δευτερόλεπτα ο Μαγνήσαλης. Ή ότι πάτησε, όχι 5 δευτερόλεπτα έδωσε ο Μαγνήσαλης, δεν μπορούμε να κάνει δεύτερο. Ακριβώς αυτό έγινε, ενώ η βροχή έχουμε γίνει και εμείς μουσκεμα πραγματικά, φίλες και φίλοι. Μπορεί να βρισκόμαστε κάτω από το σκέπαστρο, αλλά ο αέρας που επικρατεί φέρνει τη βροχή μέσα. Μέσα σε εμάς. Ένα φάουλ σε πολύ πλεονεκτική θέση μέσα στην περιοχή. Αυτή η εκτέλεση, για να δούμε. Εκτελείται πάνω στο τείχος. Η βροχή που δεν λέει να σταματήσει, όλο ένα και δυναμώνει περισσότερο. Και τώρα έχουμε το πλάγιο για την ομάδα του Παύλου Μελά που πιέζει όλο ένα και περισσότερο. Εκτελέστηκε το πλάγιο. Εκεί όμως που ελέγχω και πάλι του Παύλου Μελά με τον Σημεωνίδη. Θα γεμίσει ο Σημεωνίδης. Γλιστράκι μπάλα, θα μαζέψει όμως ο Λάμπρος της Αλμάς που ένα σημείο και μετά έκανε δύο εξαιρετικές επεμβάσεις, κρατώντας την ομάδα του στο 1-2, στο 2-1 αν θέλετε. Δεν υπάρχει φάουλ εδώ, παίζεται λέει διαιτητής και συνέχισε το 50. Αν περάσει μπάλα για τον καθόχο, δεν πέρασε. Η βροχή που πέφτει και μέσα στην κερκίδα είναι απίστευτο αυτό που σημαίνει. Το σκέπαστρο σίγουρα δεν μας καλύπτει απόλυτα, καθώς υπάρχει αέρας. Συνεχίζεται η βροχή. Η πάσα δεν είναι καλή τελικά, το πλάγιο είναι. Σίγουρα έχει επηρεάσει η βροχή που πέφτει από ένα σημείο και μετά, η δυνατή βροχή. Έχει επηρεάσει τους δύο ποδοσφαιριστές. Έχει επηρεάσει και την τηλεοπτική κάλυψη σίγουρα. Διαματής και Γαγιάς τρέχει πανικόβλητος να βάλει κάτι να προφυλάξει την κάμερα από την βροχή που πέφτει. Πραγματικά. Συνεχίζει το παιχνίδι τώρα με τον Κουκουλέκη. Κουκουλέκης θα βγάλει και την πάσα. Το γήπεδο που έχει πιάσει, το αγωνιστικός χώρος που έχει πιάσει νερά, όπως θα βλέπετε και εσείς. Έχει λήξει το παιχνίδι, από ό,τι μου είπε και ο Γιώργος Κωνσταντινίδης που βρίσκεται στο σχολιασμό εδώ δίπλα μου. Έχει λήξει το παιχνίδι, παίζουμε τις καθυστερήσεις όπου να θα σφυρίξει και είναι η λήξη. Είναι η λήξη, η ομάδα του Ατρομή του Χαλανδρίου κατακτάει στην αυλαία της απογευματινής ζώνης, κατακτάει το κύπελο. Μέσα σε έξαλλους πανηγυρισμούς που βλέπετε. Γιώργο, πρωτού κλείσουμε ένα τελευταίο σχόλιο. Γιώργο, ένα τελευταίο σχόλιο. Πώς είδες το παιχνίδι και αν δίκαια πιστεύεις η ομάδα του Ατρομή του Χαλανδρίου κατάφερε να κερδίσει? Σιαλμάς, Παύλος Μελάς 2-1, χάρη. Τίποτα άλλο. Αυτό μόνο τα λέει όλα. Παύλος Μελάς ήταν καλύτερος σαν ομάδα μες στο γήπεδο, αλλά στο ποδόσφαιρο δεν κερδίζει πάντα ο καλύτερος. Αυτό ακριβώς είναι και η μπάλα είναι στρογγυλή και σίγουρα το παιχνίδι δεν το κέρδισε ο καλύτερος, κέρδισε ο πιο τυχερός και η ομάδα του Ατρομή του Χαλανδρίου ήταν πιο τυχερή. Ήταν πιο τυχερή από την ομάδα του Παύλου Μελά που είχε